Νέος νεραϊδένιος διαγωνισμός Wings από την Paxos και τον Nickelodeon με δώρο. 6 μαγικές ημέρες στο Marathon Tennis Club. Μπες στο nickelodeon.gr, συμπλήρωσε το δελτίο και γίνε και εσύ μια Wings Tennis Pro. 6 μαγικές ημέρες στο Marathon Tennis Club. Νέος νεραϊδένιος διαγωνισμός Wings. Μπες στο nickelodeon.gr, συμπλήρωσε το δελτίο από την Paxos και τον Nickelodeon με δώρο.